Λοιπόν, έχουμε τελειώσει με την κυρία Δούρη. Ωραία, ποιος είναι? Ο επόμενος. Ποιος είναι? Αγορά. Περάστε. Καλά, Αλεξάνδρα μου πέρασε. Καλά, καλά. Θα τσεκάρουμε λίγο τα χαρτιά. Ένα-ένα. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Ταυτότητα. Αστυνομική, αντίγραφο. Υπάρχει. Σωστά. Ταυτότητα βεβαίως. Ναι, υπάρχει. Ωραία. Γεωργία, στο δικό μας το Σφραγίδα. αντίγραφο σφραγίδα. Βεβαίως, ταυτότητα. Το επόμενο. Ωραία. Ποινικό μητρό. Λέει αντίγραφο 2. Αντίγραφο ποινικού μητρό. Γενικής χρήσης. Αντίγραφο ποινικού μητρώου. Βεβαίως. Αλεξάνδρα μου πέρασε, κάτσε. Κάτσε την καρέκλα. Κάτσε, παιδιά. Εντάξει, είμαστε. Ναι. Είμαστε εντάξει αντίγραφο ποινικού Πορτά. Ναι, είναι εντάξει. Ωραία. Ταυτότητα, σφραγίδα. Λέει τώρα εδώ αποδεικτικό παροχής υπηρεσίας καθαριότητας στο συγκεκριμένο νομικό πρόσωπο. Βεβαίως εργοδότη. Έχει πει βεβαίως εργοδότη. Βεβαίως, εργοδότη, βεβαίως. Σφραγίζω. Ωραία. Ένσημα. Ένσημα. Βεβαίως. 1155 ημέρες ασφάλισης. Ναι. Σηκώστα. Είμαστε εντάξει, ωραία, σφραγίζω. Ωραία, το παραλαμβάνει αυτό. Πάμε. Επόμενο. Η υπεύθυνη δήλωση ότι δεν συντρέχουν στο πρόσωπο του ενδιαφερόμενου καμία τη περιπτώσει αυτή. Την υπεύθυνη δήλωση την έχει φτιάξει. Καπούγημα και τα λοιπά. Ωραία. Ναι. Μια χαρά. Βεβαίως, σφραγίζω. Τώρα λέει το καταγγελία συμβάσεων εργασία και βεβαίω ανεργία. Δεν είσαι άνεργη. Όχι. Οπότε αυτό δεν υπάρχει. Τι άλλο χαρτί έχει μέσα, πιστοποιητικό οικογενειακή κατάσταση. Ναι. Αυτό το με. Ωραία, θα το παραλαμβάνει αυτό. Βεβαίωση. Ποιος είναι? Ωραία, επόμενο δικαιολογικό. Υπάρχει κάποιο άλλο εσύ που δεν έχει παραλάβει, τι είναι αυτά τα χαρτιά? Λοιπόν, Η αίτηση. έχουμε την Την αίτηση. αίτηση. Αίτηση για το νοσοκομείο. Μισό λεπτό. Ωραία. σελίδα. Πολύ ωραία. Ατομική σύμβαση μερικής απασχόλησης αορίστου Να, αυτό πάει στα πάνω στα χαρτιά που λέει και για τον εργοδότη. Πάρτε αυτό, πόσο την έχει ατομική σύμβαση. Ναι, αυτό είναι. Βεβαίως. Ωραία. Τα έχεις παραλάβει, τι άλλο υπάρχει? Και που έχει εργαστεί ήδη μέσα στο πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Σε ποιες. Υπεύθυνη δήλωση. Ναι, Άλλη ναι. υπεύθυνη δήλωση που είναι. Ναι, στις παθολογικές γάμα και δέλτα. Υπάρχει άλλη υπεύθυνη δήλωση. Τι λέει στο πανεπιστημιακό? Νοσοκομείο πατρών δούλεψε στα εξής πόστα. Είναι αυτή εδώ. Ζητήσαμε Ωραία. και αυτό, Ωραία. προφανώς. Και αυτό. Οπότε μετρήστε τα λίγο να δούμε πόσα μας έχει δώσει. Λοιπόν, να τα αναφέρω λίγο εδώ τι έχω. Ναι. Ωραία, υπεύθυνη δήλωση για τα πόστα. Κώστα, τσέκαρε το εσύ. Δείτε τα παλιά ένα-ένα. Παιδιά, μην κάνουμε κανένα λάθος. Ναι, ναι, ναι. Την έχεις την υπεύθυνη δήλωση αυτή? Για κοιτάξτε την Κώστα, αυτή που έχει η Γεωργία. Εδώ Ναι, ναι, είσαι. ναι, ναι. Ατομική σύμβαση μερικής απασχόλησης αορίστου χρόνου. Ωραία. Πού είναι τι? Είναι πιο κάτω. Είσαι εδώ. Καλά, όλα. Πολύ ωραία. Δεν τα μπερδέψεις Κώστα. Ναι. Οκ. Μας έχει καταθέσει την αίτηση για το νοσοκομείο. Η αίτηση. Είναι αυτή. Ωραία. Πολύ ωραία. Άλλο. Έχω βεβαίωση οικογενειακής κατάστασης, αυτή την Ναι. καταθέσει. Ναι, Ωραία. αυτό εδώ. Υπεύθυνη δήλωση που δεν έχει καταδικαστεί για κακούργημα. Το είναι αυτή, Κώστα. Ναι. Πολύ ωραία. Ωραία. Ένσημα από το ΙΚΑ, τον αριθμό ενσύμων. Πολύ ωραία. Πού είναι τα ένσημα? Το είναι στο κάτω. Όσο κάτω από αυτό. Ωραία. Λοιπόν, Ταυτότητα. αντίγραφο ταυτότητα αστυνομική και Αυτό. αντίγραφο ποινικού μητρώου. Ωραία. Μετρήστε τα μέτρηστε τα και εσύ Κώστα πόσα χαρτιά έχεις. Και δεν είναι εδώ το μικρό μετρό. Αριθμίστε τα, μετρήστε τα. 1. 2, 3, Ωραία. 4, 5, 6. Λέγεται Ανδριάννα. 9 δικαιολογητικά. 9. Ναι. Κώστα, βάλε αυτά που θα παραδώσει στο νοσοκομείο, βάλε τα μέσα στο φάκελο.
Αλεξάνδρα μου, καλή επιτυχία. Αυτά θα καταχωρήσετε στο νοσοκομείο. Ωραία. Κλείστο. Κλείστο, μην γίνει κανένα λάθος. Ωραία. Κράτησε το φάκελο, Αλεξάνδρα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Περίμενε, Αλεξάνδρα, να την κάνουμε μπροστά στη διαδικασία για να μην υπάρχει κανένα θέμα. Θέλω να περάσουν όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και να υπογράψουν το χαρτί. Όπως κάνουμε. Να υπογράψουν κάθε χαρτί το οποίο έχουμε παραλάβει. Κάτσε, Αλεξάνδρα μου, για να είσαι και εσύ, να είμαστε εντάξει, έτσι είναι η διαδικασία. Έτσι την κάνουμε. Τουλάχιστον αυτά που περνάνε από εμάς στα χαρτιά, ακολουθούμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Κάτσε που γράψεις πρώτα η Γεωργία όλα, μην μπερδευτούμε και μετά εσύ Κώστα. Ελένη, πώς πάνε τα ΔΕΗ? Μια χαρά. Κοντεύουμε αυτή την εβδομάδα, θα τελειώσει. Εντάξει. Τώρα πίσω κι εσύ. Θα το Θα το πάρω πάρεις εκεί στο όπου θα τυχείο. πάει. Είναι αλός. Αδριάννα, έχεις κανέναν άλλο έξω τώρα? Ναι, να τελειώσουμε την Αλεξάνδρα μετά. Εντάξει. Κώστα μου, βάζετε τα εδώ πάνω. Έλα, υπογράφει. Ναι. Βάζετε τα εδώ πάνω. Κάτσε να τα πάρω και αυτά από εδώ. Αν το εργατικό γύρω δεν τα χρειάζομαστε. Ναι, αλλά Άστα εδώ. πάτε να στείλω για να δούμε. Βάζω και εγώ υπογραφές. Λοιπόν, όπου θέλουν. Ναι, όπου υπάρχει κενό. Ναι. Δεν μου πεθάνει σήμερα. Κώστα, δεν έχεις υπογράψει, τα παίρνω εγώ. Τώρα εγώ βάζω εδώ στα κοινά. Εντάξει. Με έχουν βάλει 500 φορά. Ταυτότητα. Μην τον τρώνε. Δεν σας ακολουθώ, εγώ υπογράφω πάνω, έτσι. Γραμματέα δεν έχεις πρόβλημα, έτσι. Όχι, όχι, κανένα. Εντάξει. Οικογενειακή κατάσταση. Και, έτσι. Ωραία. Περάστε και η υπόλοιπη. Κάτι σελίδα, να τελειώσω εγώ και περνάνε. Ξεκινά, σίγουρα. Απλά βάζεις όπου θες, γράφεις όνομα και υπογραφή. Στο οποιοδήποτε σημείο, στα χαρτιά τα οποία παραλαμβάνουν. Εκεί. Βάλα τα δούμε. Κινηματογραφιστή. Τι γίνεται. Θα απογράψω εγώ. Εννοείται. Άρα καφέ δεν μου πήρατε, με τους όρους εδώ. Θα σου δίνω το δικό μου, αλλά ξέρω ότι δεν πίνεις λίγο. Τι
Ποιος θα έχει? Αξιά να σου δίνω αυτά να... Κάτσε, η Γεωργία, μην τα μπερδέψουμε και μην... Πώς το λένε. Ας ένας από δεν πειράζει. Ασοσία. Υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων του συλλόγου. Εσύ ποια ώρα πας. Εγώ κάνω τη στενογραφία. Κάτσε να δεις εγώ πώς μπορεί να κάνω. Θα μου πάρεις μια γραμματέα. Κάτσε να τη βάλω. Ωραία, για μένα. Ποιος είναι τελευταία. Πού πήγε εγώ? Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα, άμεσα ενδιαφερόμενη είσαι, έλα εδώ. Έλα εδώ. Φραγισμένος ο φάκελος, έτσι. Ναι, ναι. Μην... Ωραία. Παίρνα, Κωνσταντίνα, μου παίρνα εσύ. Από εκεί. Θανάση. Είδες. Ικανοποιείται ένα πάγιο, πώς το λένε, έτοιμά σου, όνειρό σου. Να παίξεις οδηγία. Κάτι δεν. Αργυράκης. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ο καλύτερος κινηματογραφιστής. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει πότε θα βγουν τα αποτελέσματα. Πιστεύω ότι είναι τις 15 Αυγούστου, αν και δεν φύγουν σε άδεια ο διαιτής, ή διαφορετικά τέλος θα αρχίσουν. Γιατί θα λείψει ο διαιτητής από 1η Αυγούστου μέχρι το 15. Εγώ το βλέπω για πιο... Για πιο μετά. Τώρα μέσα στην Τεριγύρα Αστόνιο, τώρα όλοι είναι... Στις Όχι, θα διακοπές πάρουν δεν είναι και όλοι. Δεν θα κάνουν όλοι σε κεμά. Όχι βέβαια. Όσο αργότερα λέει η προϊσταμένη μας, τόσο καλύτερα, γιατί δεν θα μπορεί να τη μαζέψει. Η προσταμένη τι δουλειά έχει όμως. Θα πάτε με πιο όρεξη στη δουλειά. Η προσταμένη είναι στα τελευταία. Το συνεργείο φεύγει. Έλα, λίγη. Το συνεργείο φεύγει. Στο καλό να πάει. Κουράστηκα την κυρία Αργυράκη. Ναι. Είναι βαριά η κάμερα. Έστραβες και εσύ σήμερα όλη το υλικό. Παιδιά, διακοπές. Για να δούμε. Τώρα η τελευταία στιγμή είναι όλα κλειστά. Δεν θα μείνουμε εδώ. Αλλά δεν έχεις προβλέψει. Δεν υπάρχει να τα λεφτά. Στα εξωτικά των αγνών. Για αν έχεις φίλους με ξεφικά, Γιατί δεν το τώρα συζητώ. δεν δικαιώνω τα μάκρυβα. Άμα έχεις φίλους με ξεφικά, είναι μια χαρά. Πώς θα πάμε. Θυμήθηκα κάτι μακρινούς. Εντάξει, ποιος άλλος είναι, Αναστασία, θέλει και εσύ.
Αρκετά για σήμερα, εντάξει. Κάντε καλή δουλειά. Κώστα, γεια, ευχαριστούμε. Γεια σας, κύριε Χέρους, εδώ σήμερα. Πολύ ώρα. Και θα πληρωθεί έξω. Βγήκε άδεια τώρα, που να βγήκε άδεια. Δεν ξέρω, αυτός εκεί είναι και στη θάλασσα δίπλα. Θα βάλει το jet ski. Αιγιώτης είναι. Δεν έχει πρόβλημα, δεν έχει ανάγκη από διακοπές. Εσύ δεν έχεις εξοχητό. Ερχόμασταν. Στο Αγρίνιο, στην από Κονοπίνα, Κονοπίνα. Βάλτε μια πισίνα. Γιατί και λίγο στην Ευρώπη. Δίνουμε κανένα οικόπεδο, να βάλουμε μια πισίνα, δύο πόλη. Φορολογούνται δεσποινείς. Γούνα θα τη δηλώσω. Πάρα πάθες από το τζάμπο τώρα, ευθυνές είναι. Γεμίστε νερό στο μπαλκόνι και μέσα από τι. Ο Χελογίδας έχει υπογράψει, η Αδριάννα νομίζω, ο Αδριάννης Εξνή. Κι εγώ. Έχει υπογράψει και εσύ είσαι ο κινηματογραφιστής. Χατζιωάννου, ναι. Θα πάρω εγώ, κάτσε να υπογράψει η Αδριάννα, θα κρατήσω εγώ το κίνητρο. Καλοκαιριάτικα. Θα σας πω ότι έχω επέτειο γάμου, έτσι. Σήμερα. Εντάξει, σαν αύριο. Αλλά μην ξημερώσουμε. Να τελειώνουμε με τις αιτήσεις και τα απόστολα και τα δικαιολογητικά. Πότε είναι η τελευταία προθεσμία, Απρίλιο, 29 Μάρτιο. Εντάξει, έλα, Μιάρα μου, πέρας και εσύ. Κινηματογραφιστή, έλα, πάρε σειρά, θα το κρατήσω εγώ. Έλα. Έχω συνήθει, μ' αρέσει τώρα. Μ' αρέσει τώρα, περίμενε. Όχι, για να πάνε να υπογράψεις. Είχε ώρα εδώ, περίμενε. Δεν να πάμε να κάνουμε κανένα μπανάκι, την έχουμε βάλει όλο το μεσημέρι και το απόγευμα. Υπομονή. Έχουμε ακόμα μπροστά. Πάμε για βραδινό. Θα σου κάνω έξω για σουβλάκι. Πρώτα δουλειά, τελειώνουμε με τις δουλειές και μετά. Εντάξει. Το μυαλό στο φαΐ. Εντάξει, τι γίνεται. Το μυαλό στο φαΐ, γι' αυτό πήρα την προσοχή. Λοιπόν, σας υπόσχομαι ότι μετά το καλοκαίρι από Σεπτέμβριο γυμναστήριο fitness. Μετά τις 10 Σεπτέμβριο έχουμε και τη δεύτερη. Κάθε χρόνο έτσι λες. Έτσι λέω κάθε χρόνο, αλλά δεν βρίσκω χρόνο. Τι να κάνουμε τώρα. Αλλά Πότε είναι η στις 10 Σεπτέμβριο. Το Σάββατο. Έλατε και από εδώ. Τελειώσαμε αυτά. Ναι, ο επόμενος. Ωραία. Άρη μου, έλα και εσύ. Παίρνουμε λίγο να κρατήσω. Ξέρεις. Ναι, ρε, εσύ. Αλφα-αλφα. Όρθιο με θέλεις. Ευχαριστώ. Σβέλτος.
πιο γρήγορος. Εντάξει, είναι από το Αίγυο αυτό. Α, Δηλαδή. ναι. Γεωργία, άμα άρεσε, είναι ο τελευταίος, δεν υπάρχει άλλος. Όχι, θα μετρήσω Από το μια δουσού, στιγμή ναι. και τέλος. Μέτρησέ τα, τα βάζεις στο φάκελο. Θέλω να τα βάλουμε στο φάκελο. Κλείνεις το φάκελο, βάζεις σφραγίδα να το σφραγίσουμε και υπογράφουμε όλοι έξω από το φάκελο. Ωραία. Και έχουμε υπογραφές δηλαδή και έξω από το φάκελο. Εντάξει, δεν είναι τίποτα, παιδιά. Sorry για την ταλαιπωρία. Έτσι. Σωστά η διαδικασία. Για δάνειο να πηγαίναμε λιγότερο σοβαρά. Όχι, είναι διαδικασία τώρα αυτή, γιατί εντάξει. Είναι σοβαρά, όπως είναι το δάνειο και εδώ σοβαρά. Γι' αυτό είπε λιγότερο, γιατί δεν πρόκειται να σου το δώσουμε. Τουλάχιστον αυτά τα χαρτιά που περάσαν και τα κοιτάξαμε και τα ελέγξαμε εμείς να μην αμφισβητηθούν. Γιατί στον Αγιατρέα έγινε η... Λοιπόν, 1, Ακούστηκαν παράπονα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ωραία, βάλτε τα Γεωργιά μέσα στο φάκελο, σας παρακαλώ. Κλειστό. Βάλε 3 σφραγίδες δεξιά, έτσι αριστερά, εκεί. Ωραία. Και μονογραφή. Όλων επάνω εκεί, στη σχισμή Γεωργία. Εκεί που, στην ένωση που λέω στη σχισμή. Ωραία. Όχι σε κάθε σφραγίδα. Όχι, άστο, ναι, άστο. Μία. Εντάξει. Απλά ο καθένας να βάζει ο ένας δίπλα στον άλλον. Ναι. Στη σχισμή. Ωραία. Αδριάννα μου. Ο επόμενος. Αναστασία. Στάρι, Αναστασία. Έλα, Κωνσταντινά. Λενή. Να σου πω, κράτα λίγο να βάλω και εγώ μια υπογραφή. Ειδικά είναι κουραστικό τόση ώρα από όπως καταγράφεις. Είναι σκληρός. Τι είσαι? Σκληρός. Εντάξει, ο Κώστας δεν έφυγε για δουλειά, δεν υπέγραψε. Το φάκελο δεν πειράζει. Εγώ γράψα μέσα όμως. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Μας λείπει μόνο ο Κώστας 9 από το Διοικητικό Συμβούλιο. Από το Διοικητικό Συμβούλιο. Ωραία. Αλεξάνδρα, ράδιο μέσα. Λοιπόν, ό,τι σου έχουμε βάλει μέσα στο φάκελο που θα παραδώσει στο νοσοκομείο, τα έχουμε και εμείς εδώ πέρα. Τα δικαιολογητικά. Εντάξει, καλή επιτυχία. Να είσαι καλά. Γεια σου. Λοιπόν, 27 Ιουλίου. Έχουμε άλλον κι άλλο Αλεξάνδρα έξω. Αγόρα, όχι, δεν νομίζω να υπάρχει κι άλλος. Για σήμερα από αύριο πάλι. Ωραία. Αύριο πάλι. Όσοι μπορείτε και αύριο, μια μέρα έχει μείνει μέχρι τις 29 του μήνα. Να είμαστε εδώ πέρα, τουλάχιστον αυτές τις 2-3 ώρες ας πούμε, να παραλαμβάνουν τους φακέλους. Εντάξει, αύριο εδώ. Καλή μέρα. Τι ώρα να έχω αύριο. Κλείσε, δεν τη γράψεις. Τώρα, εντάξει.